είναι από κάτω. Ναι, ωραία, το βάζουμε έτσι λοιπόν. Αφού έχουμε σηκώσει το store, αφού το έχουμε σηκωμένο το store, έχουμε βάλει την κασέτα καινούργια εκεί, έχουμε σηκώσει το store, το έχουμε κρατήσει με ένα κατσαβίδι εδώ. Πώς το έχει κάνει θα μας το πει ο Βαγγέλης, το βλέπουμε το κατσαβίδι, το βλέπουμε, οκ. Είναι το ρόλο. Να το δω πώς το έχει βάλουμε. Οκ. Τραβάμε, ναι, τραβάμε. Κρατά εδώ. Κρατάω εγώ εδώ. Το κάτω. Αυτό, κρατάω. Να έχω εγώ μπόσκο. Ωραία. Να έχει μπόλικο από εκεί, το κρατάω εγώ Να αυτό εδώ. είμαστε ίσχυοι, να μην κάνει Είναι κύκλο. ίσιο, ναι. Ωραία, σωστή. Λοιπόν, τώρα, επειδή όσο το γυρνάμε, ξεκινάει από πάνω, δηλαδή πρέπει να πάει από πάνω, να γυρίσει από κάτω και να μπει μες στη τρύπα. Ναι, Ωραία. ναι. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Τώρα είναι... Λοιπόν, τη βλέπεις τρύπα. Νομίζω ναι. Ναι. Εμείς θέλουμε να μπει εμείς θέλουμε να κάνει μια κύκλα και να το πάρουμε από κάτω μεριά. Ναι. Ωραία. Το σμπρώχνουμε με το χέρι. Το βάζω εγώ μες στη τρύπα Ναι. για να γυρίσει. Μετά αφήνουμε λίγο. Να γυρίσει για να, να το γυρίσει. πάρω για να το πάρω από εδώ μεριά. Αχα. Εντάξει. Το βγαλέ. Αχα. Έλα καλό μου. Εγώ μεταξύ εδώ το κρατάω. Καλά κάνεις εσύ. Ναι, να δείξω στο βίντεο. Ωραία. Ναι, το κρατάω. Ναι. Πέρασε μια φορά. Πέρασε. Το βγάλες. Το βγάλαμε. Ωραία. Τώρα το γυρνάμε. Το ανεβάζουμε. Αφού πέρασε λοιπόν, Να το δούμε ανεβάζουμε. την τρύπα. Εντάξει. Για να δούμε λοιπόν. Τρύπα τη βλέπεις. Νομίζω ναι, βλέπω εκεί. Εδώ πέρα έχει Ναι, σχισμή. μεγάλη. Ναι. Κάνουμε 2 κόμπους. Έναν. Ακόμα ένα. Ναι. Και το βάζουμε μέσα εκεί, μέσα στη τρύπα. Θα πάμε με το καζαβίδι να μπει μέσα στη τρύπα για να φρακάρει. Όσο τώρα γυρνάει, μπήκε μέσα, όσο γυρνάει, έλα καλό μου. Ωραία. Το βάλες. Φρακαρέ. Φράκαρε τώρα. Ναι. Άστο τώρα το... Το αφήνω εγώ μπόσικο από εδώ. Ναι. Λοιπόν, τώρα τραβάμε. Και σηκώνει μέχρι τώρα, δεν φεύγει. Ωραία. Και κατεβαίνει. Τώρα θα βάλουμε το τέτοιο. Τώρα δεν φεύγει. Αυτό ήτανε. Τώρα μπήκε. Τι λέει ρε Βάγγελη. Ναι. Μπήκε, αλλά βάλαμε στο λάθος. Τι το βάλαμε λάθος. Κάτσε να Ανάποδα. κράτα λίγο αυτό. Ναι. Εδώ. Μισό. Ναι, το βάλαμε ανάποδα, έτσι πρέπει να μπει. Δεν πειράζει. Στήκα από την αρχή. Ναι. Άρα πρέπει να το βγάλουμε τώρα. Γιατί βάλαμε ανάποδα αυτό. Αυτό είναι ανάποδα τώρα. Έπρεπε να μπει ανάποδα. Ωραία. Οπότε ξαναβλέπουμε. Άρα θα το βγάλουμε τώρα ξανά. Πώς βγαίνει είπαμε. Θα κάνουμε αντίστροφο ξανά από την αρχή. Άρα θα το βγάλουμε τώρα. Πώς το Βγάζουμε την βγάζουμε. τρύπα. Με το κατσαβίδι έτσι το βγάλεις. Ωραία. Τόσο εύκολα βγαίνει. Έβαλε και το πιάσε με το κατσαβίδι, το μάγκωσε. Το ρολό, για να είναι το ρολό εκεί. Ωραία. Να το ξαναπέρασε. Βαγγέλη, όταν θα το περάσει το ραουλάκι θα μου το δείξει πώς το περνάς. Θα με πάψει το βίντεο.
Ρε Βαγγέλη, το έκανες τόσο γρήγορα. Ξέρεις πως... Παναγία μου. Τι. Εγώ νόμιζα είναι χαλασμένο. Τι. Είμαστε ίσια. Ναι, να το αφήσω. Όχι, κράτα το εσύ. Κρατάω. Ίσια να είναι. Κρατάω, ναι. Δεν έχει... Οπα, περίμενε. Έτσι είναι. Οπότε δεν θα είναι έτσι, θα είναι έτσι. Θα είναι έτσι. Όπως το κρατάω εγώ είναι, ναι. Το ανεβάζω στο YouTube. Θα το ανεβάσω στο YouTube. Αυτό. Βεβαίως, το βιντεάκι. Γιατί. Για να το έχουμε και εμείς αρχείο, αλλά να το έχει και ο κόσμος. Άσε με λίγο τώρα. Τράβα λίγο σου. Να τραβήξω κι άλλο. Ναι. Εμένα άσε με, δώσε μου. Ναι. Εδώ πιάσε. Εδώ, οκ. Εγώ θέλω τώρα να βγει αυτό εδώ. Λοιπόν, με την τρύπα. Άρα κάτσε να το βάλω πάλι. Δεν σε βάλουμε στραβά. Στραβά το βάλαμε. Δεν πειράζει, το γυρίσουμε. Τράβα λίγο εδώ. Ναι. Να τραβήξω. Ίσια, Εγώ είμαι ίσια. Άφησα. Το άφησα. Θέλω να μου δείξει μετά πώς το καπάκι πώς μπαίνει. Μήπως έχει και βιδά, αλλή, όχι. Και το τέλος. Τράβα το λίγο αυτό και κράτα το. Τράβα. Θες το, πάρε το τέτοιο. Όχι, εντάξει. Το έχω βάλει και το... Δύο μπιδουλές είναι και εσύ. Εντάξει, όπως θες. Έτοιμο. Έτοιμο το βιντεάκι.